Τάξη του 2002. Μελλοντικοί Έλληνες διαιτητές. Σας μάζεψα σήμερα εδώ για να σας πω ένα μπράβο. Ένα μπράβο γιατί κάνετε το πρώτο σας βήμα στο μακρύ ταξίδι της διαιτησίας. Θέλω όμως να σας πω ότι αυτό το ταξίδι δεν θα είναι εύκολο. Θα αντιμετωπίσετε θύελες, τρικυμίες, τριανταφυλόπουλους. Όλοι είδατε τι έπαθαν οι κορυφαίες σφυρίχτρες που τελείωσαν από την ανώτατη σχολή διαιτησίας Σπάθας και Βούλγαρης, τους οποίους εγώ έχω εκπαιδεύσει. Μπράβο κύριε καθηγητά. Άξιο. Όμως θέλω να σας κάνω μια ερώτηση, μια κρίσιμη ερώτηση. Ερωτώ την τάξη. Πού βρισκόμαστε? Πού βρισκόμαστε? Κύριε! Πες μου εσύ παιδί μου. Πού βρισκόμαστε κύριε, σε ποδοσφαιρικό γήπεδο? Δηλαδή εσένα αυτό εδώ μέσα σου μοιάζει για γήπεδο? Κύριε να πω, Παιδί μου, λέγε. βρισκόμαστε στο μελλοντικό μας επενδυτικό χρηματιστηριακό γραφείο. Και γιατί το λες αυτό παιδί μου? Διότι η σφυρίχτρα είναι το βιβλιάριο καταθέσεών μας, η κίτρινη κάρτα είναι τα γραμμάτια μας και η κόκκινη κάρτα είναι το μπλοκ επιταγών μας κύριε καθηγητά. Μπράβο παιδί μου, μπράβο. Μπράβο κύριε καθηγητά. Η σφυρίχτρα και οι κάρτες είναι τα απλά εργαλεία μας με τα οποία σφυρίζουμε δίκαια τους αγώνες ως αδέκαστοι δικαστές. Άλλο αδέκαστοι δικαστές και άλλο αδέκαροι διαιτητές. Κατάλαβες? Λοιπόν, ας περάσουμε στην πρακτική σε ένα πρόχειρο διαγώνισμα. Γυρίστε τα κεφάλια σας προς τα κάτω. Ξεκινήστε τη φάση. Βλέπουμε τον επιθετικό, μπαίνει στην περιοχή και ο αμυντικός κάνει τη δουλειά του. Λοιπόν, είδατε πεντακάθαρα τη φάση. Τι θα σφυρίζατε? Κύριε. Πες μου εσύ παιδί μου. Τι θα σφύριζα κύριε, πέναλτι θα σφύριζα αφού μέχρι εδώ ακούσαμε το κόκαλο του επιθετικού να σπάει. Εγώ περνούσε μια ντακότα από πάνω, δεν άκουσα τίποτα. Πολύ βιαστικές αποφάσεις ρε εσύ συνάδελφε παίρνεις. Και βιαστικές αποφάσεις συνάδελφε, αφού έπεσε ο άνθρωπος, είναι θεμελιώδης νόμος της φυσικής ότι δεν μπορεί κάποιος να πέσει μόνος του, κάποια άλλη δύναμη έδρασε επάνω του και τον έριξε κάτω. Άμα δεν δράσει κάποια δύναμη στην τσέπη μας, εμείς δεν έχουμε δικαίωμα ούτε να δούμε, ούτε να ακούσουμε, ούτε να σφυρίξουμε τίποτα. Θεμελιώδης νόμος της διαιτητικής. Μπράβο το παιδί μου. Ευχαριστώ. Μπράβο. Και πες όλη την τάξη. Τι θα σφύριζες εσύ? Να σας πω αμέσως, εάν εχθές το βράδυ, πριν το μάτς δηλαδή, είχε έρθει σε επαφή με εμένα ο πρόεδρος του επιτιθέμενου, θα σφύριζα απέναντι και θα απέβαλα με κόκκινη κάρτα τον αμυντικό. Μπράβο. Ενώ σε αντίθετη περίπτωση, εάν δηλαδή ο πρόεδρος του αμυντικού είχε έρθει σε επαφή μαζί μου, τότε θα έβγαζα έξω αμέσως με κόκκινη κάρτα τον επιθετικό για θέατρο. Μπράβο το μαθητή μου. Λοιπόν, ας περάσουμε στο τεστ νούμερο 2. Γυρίστε τα κεφάλια σας. Έτοιμοι ποδοσφαιριστές? Ξεκινήστε. Λοιπόν, βλέπουμε τον παίκτη μας μπαίνει στην περιοχή, τον πιάνει ένα αεράκι, μια μπουκαδούρα και πέφτει κάτω μόνος του. Λοιπόν, γυρίστε τα κεφάλια σας και πείτε μου, τι θα σφυρίσατε εσείς? Πέραντι του κερατά θα σφυρίσαμε κύριε καθηγητά. Το σκότωσαν το παιδί, το σκότωσαν. Εσείς ένα φορείο και εσύ ρε γιατί δεν σφυρίζεις? Τι γιατί δεν σφυρίζω, τι λέει κύριε καθηγητά αφού μόνος του έπεσε? Καλά ρε προηγουμένως μας έλεγες για ένα νόμο της φυσικής και ήταν και θεμελιώδης που κάνεις να πέφτει κάτω μόνος, άμα δεν τον κλωτσίσει ο προηγούμενος και δεν τον αγγίξει και... Έλα εδώ ο αμυντικός, ήταν ένα μέτρο μακριά κύριε καθηγητά. Και άμα έρχονταν εχθές βρε ο παράγοντας της ομάδας και σου βάζε αυτό στο χέρι το τούβλο, πάλι ένα μέτρο θα βλέπεις απόσταση. Φυσικά και θα βλέπα ένα μέτρο κύριε καθηγητά. Έστα διάλεσαι, δεν τρώγεις με τίποτα. Τι έπαθες και εσύ και σφυρίζεις μόνος σου, γιατί σφυρίζεις μόνος? Κύριε καθηγητά, έχω αγοράσει ένα σπιτάκι αυτό το καιρό και ήθελα να το επιπλώσω. Και σφυρίζω έτσι, καταλάβατε, για κανένα χαρτσιλικάκι. Μπράβο Λεβέντη. Τι μεγάλη χαρά και συγκίνηση μπορεί να αισθάνεται ένας καθηγητής που έχει τέτοιο διαμάντι μαθητή μες στην τάξη του. Μόνο εγώ μπορώ να το καταλάβω. Έβγε παιδί μου, εσύ μια μέρα θα πας πολύ ψηλά. Να μου δώσεις το τηλέφωνό σου, να το δώσω σε προέδρους, σε παράγοντες ομάδων, σε όλο τον κόσμο, στις παράγκες. Γιατί εσύ θα σφυρίξεις μέχρι και Champions League. Συγγνώμη κύριε καθηγητά, μόνο το δικό το τηλέφωνο χρειάζεται, το δικό μου δεν το χρειάζεστε? Πώς το χρειάζομαι και το δικό σου το δώσω σε κάνα γραφείο συνοικεσίων? Μπας και σε βρουν καμιά πλούσια νύφη και σε βολέψουμε και σε παντρέψουμε? Γιατί με τα μυαλά που κουβαλάς εσύ, λεφτά από τη διαιτησία δεν πρόκειται να αποκτήσεις. Στο λέω εγώ, δεν πρόκειται